Πρώτη είδηση εδώ με την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, την κυρία Έφη Αξιόγλου. Καλή σας ημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Εγώ ευχαριστώ. Κυρία Αξιόγλου, να μπούμε στα θέματα τα εργασιακά και της πολιτικής επικαιρότητας, γιατί το βασικό θέμα στο δημόσιο διάλογο είναι η συζήτηση για τις συντάξεις. Τι πρωτότυπο θα μου πείτε τώρα. Το έχετε απαντήσει πάρα πολλές φορές. Όμως, εδώ τίθεται ένα θέμα. Αν η κυβέρνηση θα προχωρήσει μονομερώς σε μια ενέργεια αναστολής ή μη συμμόρφωσης σε μια απόφαση που η ίδια έχει λάβει. Εντάξει, ξέρετε ότι στο πλαίσιο της δεύτερης αξιολόγησης υπήρχαν δεδομένοι συσχετισμοί από την πλευρά και των δανειστών, δηλαδή με τη συμμετοχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και πώς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν έβλεπε την επίτευξη των στόχων, που εμείς επιμέναμε ότι θα συμβεί, όπως επιβεβαιώνουν και τα δημοσιονομικά μεγέθη των τελευταίων ετών. Τότε συμφωνήθηκε λήφθηκε η απόφαση για μια συμφωνία μηδενικού δημοσιονομικού αντικτύπου, 1% θετικά και 1% αρνητικά μέτρα για το 19 και το 20. Αυτή τη στιγμή, καθώς πλησιάζουμε στην έξοδο από το πρόγραμμα, καθίσταται ολοένα και περισσότερο σαφές ότι δημοσιονομικά μπορούμε να είμαστε εντός στόχων και άρα ανάλογα με το χώρο και το περιθώριο που θα έχουμε, θα δούμε και τις κινήσεις που θα κάνουμε. Θεωρώ ότι έχουμε πια το περιθώριο δηλαδή για να κάνουμε κινήσεις τέτοιες οι οποίες δεν θα επιβαρύνουν τους συνταξιούχους περαιτέρω. Γιατί ήδη το εισόδημα των συνταξιούχων είναι αρκετά συμπιεσμένο στη χώρα μας. Αυτές οι κινήσεις θα έχουν να κάνουν με μη εφαρμογή της συγκεκριμένης περικοπής στις συντάξεις, βέβαια, που θα επανυπολογιστούν, έτσι. Και μέχρι το 18% που λέμε για το πλάφον, δεν είναι για όλες τις συντάξεις. Οι συντάξεις έχουν όλες ήδη επανυπολογιστεί. Το μέτρο που είχε ψηφιστεί για το 2019 αφορά τις περιπτώσεις εκείνες που έχουμε αρνητική προσωπική διαφορά. Δηλαδή, όσοι ήταν οι συνταξιούχοι πριν το Μάιο του 2016, τον Ιούνιο του 2016, και οι οποίοι με τον νέο τρόπο υπολογισμού θα έπρεπε κανονικά να λαμβάνουν μία σύνταξη σχετικά χαμηλότερη από αυτή που ελάμβαναν πριν. Και μέχρι στιγμής διατηρούν αυτή τη διαφορά, αυτή την απόσταση ανάμεσα στην παλιά και στη νέα σύνταξή τους. Αυτό είναι η αρνητική προσωπική διαφορά. Και αυτό αφορούσε κανονικά το μέτρο. Μπορεί να είναι οι παρεμβάσεις, δηλαδή να μην εφαρμοστεί ή να υπάρξει κάποιο άλλο βοήθημα. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι αυτό το ζήτημα και τις παρεμβάσεις που θα κάνουμε θα το δούμε στον κατάλληλο χρόνο. Ο κατάλληλος χρόνος είναι μετά την έξοδο από το πρόγραμμα, δεν είναι αυτή τη στιγμή. Θεωρώ πως διαμορφώνονται όλα τα περιθώρια και τα δημοσιονομικά, διαρθρωτικά ούτως ή άλλως. Εμείς από πάντα υποστηρίζαμε ότι το μέτρο αυτό δεν ήταν αναγκαίο. Αποδεικνύεται κιόλας και από την βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος και από το πλεόνασμα του ΕΦΚΑ ότι διαρθρωτικά αυτό το μέτρο δεν είναι αναγκαίο. Δημοσιονομικά θεωρώ ότι μπορούμε να προχωρήσουμε σε παρεμβάσεις οι οποίες δεν θα επιβαρύνουν τους συνταξιούχους. Αλλά δεν μπορώ να πω κάτι πιο συγκεκριμένο αυτή τη στιγμή. Σας είναι εκτός χρόνου αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια σειρά πραγμάτων. Σας όμως η τελευταία απόφαση του Eurogroup σε σχέση με το ΦΠΑ, για παράδειγμα. Είδαμε τους Γερμανούς να κλωτσάνε για ένα θέμα 28 εκατομμυρίων. Που είπαν, δώστε ένα ισοδύναμο. Μήπως ήταν ένα μήνυμα ότι κοιτάξτε να δείτε. Μην νομίζετε ότι από εδώ και πέρα θα αποφασίζετε μόνοι σας. Εντάξει. Πρώτον, σε σχέση με το συγκεκριμένο ζήτημα, δεν ήταν τόσο το ζήτημα του κόστους του μέτρου, δεν ήταν δηλαδή ζήτημα δημοσιονομικής επίπτωσης του μέτρου, όσο περισσότερο μιας έτσι σχολαστικότητας που μας έχει συμβεί και άλλες φορές, και ιδίως όσοι έχουμε βρεθεί στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης, το έχουμε δει αρκετές φορές αυτό, ενός micromanagement που γίνεται και το οποίο αφορούσε το γεγονός ότι υπήρξε μεν η συμφωνία να μην εφαρμοστεί το μέτρο, αυτό δεν πέρασε με το σωστό τρόπο στον πίνακα των προαπαιτούμενων. Φάνηκε ότι υπήρχε ένα προαπαιτούμενο μείον και με αυτόν τον τρόπο το επανέφεραν. Και μας καθυστέρησαν για λίγες μέρες χωρίς ουσία όμως. Άρα το εντάσσω περισσότερο σε αυτό, στο επίπεδο της μικροδιαχείρισης που έτυχε πολλές φορές κατά τη διάρκεια του προγράμματος. Τα πράγματα όμως δεν είναι έτσι μετά τον Αύγουστο και αυτό πια έχει ξεκαθαριστεί από όλες τις πλευρές. Έχουμε δει συμφωνήσει και για τον τρόπο με τον οποίο θα γίνεται η μεταμνημονιακή εποπτεία. Δεν σχετίζεται καθόλου με τον τρόπο που λειτουργούσαμε μέχρι τώρα και μέχρι τον Αύγουστο, στην πραγματικότητα μέχρι τις 20 Αυγούστου, δηλαδή, όπου είχαμε πολύ συγκεκριμένα προαπαιτούμενα, τα οποία διαπραγματευόμασταν με τους θεσμούς προκειμένου να πετύχουμε λίγο καλύτερες συμφωνίες, τα οποία έπρεπε να υλοποιήσουμε προκειμένου να εγκριθεί η εκταμείευση της δόσης κλπ. Όλη αυτή η συνθήκη τελειώνει στις 20 Αυγούστου. Έχει ήδη τελειώσει, δηλαδή, καθώς έχει ολοκληρωθεί και η τελευταία αξιολόγηση. Το από εκεί και πέρα διάστημα έχουμε μια ελληνική κυβέρνηση που λειτουργεί με ελευθερία. Με ελευθερία, αλλά λένε από την αξιωματική αντιπολίτευση ότι έχετε ψηφισμένα μέτρα, ότι υπάρχει μια πολύ σκληρή εποπτεία, όπου δεν θα μπορείτε να κάνετε. Σκληρή εποπτεία. Και να προσθέσω αυτό και απαντάτε, ότι υπάρχουν υψηλοί στόχοι, πολύ υψηλά πλεονάσματα, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιτευχθούν και τα πλεονάσματα και οι στόχοι, λοιπόν, αλλά και να χαλαρώσετε λίγο τη δημοσιονομική πολιτική. Σκληρή εποπτεία δεν υπάρχει.
αυτό το οποίο έχει συμφωνηθεί ότι θα ισχύει μετά τον Αύγουστο είναι αυτό που περίπου ισχύει και στις υπόλοιπες χώρες οι οποίες βγήκαν από προγράμματα δημοσιονομικής προσαρμογής. Δηλαδή η Ιρλανδία, Κύπρο. Τα ίδια χαρακτηριστικά θα έχει. Θα υπάρχουν κάποιες περιοδικές επισκέψεις των θεσμών, χωρίς συναντήσεις με τους υπουργούς, που θα ελέγχουν κατά πόσον επιτυγχάνονται οι βασικοί δημοσιονομικοί στόχοι που έχουν συμφωνηθεί. Και ότι δεν θα γίνουν μεγάλες ανατροπές σε μεταρρυθμίσεις που έχουν υλοποιηθεί, όπως για παράδειγμα ότι θα έχουμε ενιαίο φορέα κοινωνικής ασφάλισης, έτσι, την ασφαλιστική μεταρρύθμιση, ότι θα προχωρήσουμε με το κτηματολόγιο, ότι δεν θα κάνουμε πίσω σε αυτές τις βασικές μεταρρυθμίσεις, οι οποίες είναι και μεταρρυθμίσεις σημαντικές, προοδευτικές, διοικητικές. Αυτό το χαρακτήρα θα έχει εποπτεία μετά το τέλος του προγράμματος, που σε τίποτα δεν διαφέρει από τον τρόπο με τον οποίο γίνεται στην Πορτογαλία, για παράδειγμα. Έτσι. Σε σχέση με το ύψος των πρωτογενών πλεονασμάτων, παρότι εγώ θα μπορούσα να δεχτώ ότι το 3,5% δεν είναι, είναι ένα σχετικά υψηλός στόχος. Και για πολλά χρόνια έχουμε... και μετά. Όχι, δεν είναι 3,5 για μετά. Όχι, μετά το 22 πέφτει αρκετά. Ναι, μετά το 22 πέφτει αρκετά. Και αυτό λένε, ότι για τόσα χρόνια είναι δύσκολο μια χώρα να πετυχαίνει τέτοιους στόχους. Νομίζω ότι έχουμε αποδείξει από την πλευρά μας ότι τους στόχους μπορούμε να τους επιτύχουμε και σιγά σιγά να δημιουργούμε και περισσότερο χώρο για να κάνουμε κοινωνικές παρεμβάσεις και κοινωνική πολιτική. Δηλαδή, και αυτό το αποδείξαμε και μέσα στο πρόγραμμα, παρότι δεν ήταν εύκολο. Δηλαδή, η πρόσβαση των ανασφάλιστων στην υγεία, 2,5 εκατομμύρια ανασφάλιστων στην υγεία, η λειτουργία των πρωτοβάθμιων κέντρων υγείας, οι ρυθμίσεις που κάναμε για τα εργασιακά, θεσμικές ρυθμίσεις, οι ενισχύσεις στο πεδίο της κοινωνικής αλληλεγγύης, η θέσπιση του κοινωνικού εισοδήματος αλληλεγγύης, ο διπλασιασμός των οικογενειακών επιδομάτων, είναι παρεμβάσεις οι οποίες συνέβησαν μέσα στο πρόγραμμα. Άρα, δείξαμε ότι μπορούμε τους στόχους να τους επιτυγχάνουμε και να δημιουργούμε και χώρο για να υλοποιούμε ένα πρόγραμμα κοινωνικής πολιτικής όπως αυτό που μας χαρακτηρίζει. Νομίζω ότι μετά τον Αύγουστο αυτά τα περιθώρια, όχι νομίζω, είμαι βέβαιη ότι αυτά τα περιθώρια διευρύνονται περαιτέρω και στο επίπεδο της πολιτικής ελευθερίας και στο επίπεδο της δημοσιονομικής, του δημοσιονομικού χώρου. Δημοσιονομικό. Στα χρόνια της κρίσης χτυπήθηκε αλίπητα η αγορά εργασίας. Συνθήκες, σχέσεις και το κορυφαίο, η ανεργία. Έχουμε πολύ υψηλά ποσοστά ανεργίας. Είστε υπουργός εργασίας. Αλλά αυτά τα χρόνια τα ποσοστά αυτά εκτινάχθηκαν. Υπάρχει αποτέλεσμα στην αντιμετώπιση της ανεργίας? Κοιτάξτε, τα ποσοστά εκτινάχθηκαν την περίοδο 2010 με 2014. Δεν εκτινάχθηκαν από το 2015 και μετά. Από το 2015 και μετά έχουμε μία μόνιμη μείωση και σταθερή μείωση της ανεργίας. Δηλαδή από 26% που ήταν όταν την παραλάβαμε στις αρχές του 2015, τώρα είμαστε στο 20%. Άρα μέσα σε 3 χρόνια έχουμε μία σημαντική μείωση. Παραμένουν υψηλά. Κανείς δεν θα πει το αντίθετο. Όμως η μεγάλη απορρίθμιση να ξέρουμε πότε συνέβη. Και συνέβη το 2014, διότι έγιναν εκεί βασικές επιλογές πολιτικές. Δεν ήταν ζήτημα φυσικού φαινομένου. Έγιναν βασικές επιλογές πολιτικές για την απορρίθμιση της αγοράς εργασίας. Περικόπηκε ο κατώτατος μισθός μέσα σε μία νύχτα κατά 22% και κατά 32% για τους νέους. Διακόπηκαν, ανεστάλησαν εντελώς οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Με νόμο. Με νόμο. Έπαψε η δυνατότητα να υπογράφονται συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Διευκολύνθηκαν οι απολύσεις, μειώθηκε η αποζημίωση απόλυσης, ο χρόνος προειδοποίησης για απόλυση. Μέτρα, ο κύριος Βρούτσης τα λέει διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις αναγκαίες και συνεχίζει να τα λέει έτσι, τον άκουσα και προχθές στη Βουλή. Μέτρα τα οποία εγγράφονται στο σκληρό πυρήνα των πολιτικών θέσεων της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ήταν μέτρα τα οποία επιβλήθηκαν με όρους μονομερούς επιβολής από την πλευρά των δανειστών. Εξακολουθούν να τα λένε. Άρα αυτό το σκέλος για να ξέρουμε πότε συνέβη πραγματικά η απορρίθμιση. Φέρατε στη Βουλή νομοσχέδιο που είναι νόμος για δήλωτη εργασία, για τις εργολαβίες. Υπάρχει το θέμα του κατώτατου μισθού. Υπάρχει και το θέμα των συλλογικών συμβάσεων. Όλα αυτά είναι ένα πακέτο. Τα οποία τι έχετε κάνει, ποιος είναι ο απολογισμός τι προβλέπετε από εδώ και πέρα? Τι κάνουμε? Έχουμε τρεις πυλώνες στα εργασιακά, στα οποία δουλεύουμε ήδη από το 2015. Ο πρώτος πυλώνας είναι η επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Αυτό πια το έχουμε νομοθετήσει, το έχουμε κλείσει. Έχει κλείσει αυτό. Για τον Αύγουστο. Θα αρχίσουν λοιπόν οι συλλογικές συμβάσεις από τις 20 Αυγούστου και μετά οι κλαδικές να επεκτείνονται. Εφόσον υπογράφονται, να επεκτείνονται. Ήδη έχουμε 25 ενεργές κλαδικές, αν δεν κάνω λάθος, αυτή τη στιγμή. Θα αρχίσουν να επεκτείνονται κλαδικές συλλογικές συμβάσεις και να υπερισχύουν των επιχειρησιακών. Άρα, από την πλευρά του κράτους έχει κλείσει αυτό το ζήτημα και τώρα είναι στα χέρια των κοινωνικών εταίρων να υπογράφουν συλλογικές συμβάσεις. Γιατί είναι σημαντικές οι συλλογικές συμβάσεις? Διότι μπορούν οι εργαζόμενοι να διεκδικούν και να πετυχαίνουν καλύτερους μισθούς και καλύτερους όρους εργασίας, καλύτερους μισθούς σε όλη την κλίμακα, όχι μόνο στο επίπεδο του κατώτατου. Είχε κάποιες αντιδράσεις, αλλά υπάρχει
υπάρχει και κυβέρνηση που κάνει κάποιες πολιτικές επιλογές. Ο δεύτερος πυλώνας είναι ο κατώτατος μισθός, το οποίο το έχουμε πει από την αρχή ότι πρέπει να ενισχυθεί το διαθέσιμο εισόδημα των εργαζομένων. Επομένως, σε αυτό το ζήτημα της αύξησης του κατώτατου μισθού θα προχωρήσουμε και θα λάβουμε τις σχετικές πρωτοβουλίες μετά την έξοδο από το πρόγραμμα. Άρα, ο συνδυασμός αυτών των αυτό δύο. Αυτό θα είναι με απόφαση της κυβέρνησης, πώς θα γίνει, θα το νομοθετήσετε. Αυτό θα ακολουθηθεί η νομοθετική διαδικασία που προβλέπεται, που θα δοθούν οι σχετικές μελέτες από μια σειρά από φορείς, από το ΝΟΑΕΔ, από μια σειρά και από επιστημονικούς φορείς. Επίσης, υπάρχει επιτροπή η οποία θα γνωμοδοτήσει στον Υπουργό, στην Υπουργό για το επίπεδο της αύξησης και εν συνεχεία θα ληφθεί απόφαση υπουργική μετά από έγκριση του Υπουργικού Συμβουλίου. Επομένως, άρα, ναι, θα είναι κυβερνητική πράξη. Περιμένουμε την υπουργική σας απόφαση. Μέσα στο φθινόπωρο θα είναι αυτό. Θα το δούμε. Θα ξεκινήσουν οι πρωτοβουλίες μετά την έξοδο από το πρόγραμμα. Οι δύο πυλώνες μας λοιπόν είναι αυτοί. Είναι σημαντική. Και πόση αύξηση θα περιμένουμε ή θα το δούμε. Εξάλλου αυτό είναι και το ακριβώς το έργο της δουλειάς της Επιτροπής αυτής. Δεν μπορούμε να το προκαταβάλουμε. Άρα με αυτούς τους δύο τρόπους, συλλογικές συμβάσεις και αύξηση του κατώτατου μισθού, επιτρέπεις να αυξηθεί το διαθέσιμο εισόδημα των εργαζομένων σε όλη την κλίμακα. Όχι μόνο στο επίπεδο του κατώτατου. Αυτό είναι σημαντικό γιατί είναι ένα ποσοστό αυτό που λαμβάνει τον κατώτατο μισθό, δεν είναι όλος ο πληθυσμός εκεί. Ο τρίτος πυλώνας που δουλεύουμε είναι η καταπολέμηση της παραβατικότητας και της επισφάλειας στην αγορά εργασίας. Εκεί εντάσσονται οι πρωτοβουλίες που κάνουμε σε επιχειρησιακό επίπεδο με την ενίσχυση του σώματος επιθεώρησης εργασίας, δηλαδή ένα ελεγκτικό σώμα να παρεμβαίνει στους χώρους δουλειάς και να διαβεβαιώνει, να διασφαλίζει ότι οι κανόνες που θεσπίζουμε εφαρμόζονται. Θέλει δουλειά ακόμη εκεί, γιατί το πεδίο ήταν πάρα πολύ απορριθμισμένο. Θέλει στελέχωση, αλλά ολοκληρώνουμε σε λίγο χρονικό διάστημα ενίσχυση του σώματος με 200 άτομα προσωπικό, μέσα από μετακινήσεις, μέσα από νέες προσλήψεις κτλ. 200 θέσεις είχε καταργήσει η Νέα Δημοκρατία στο Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας. Αυτό έχει μια αξία για να βλέπουμε και τις επιλογές που γίνονται. Στο Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας, πόσα άτομα παραλάβατε εσείς, πόσα ήταν, έχετε την εικόνα αυτή έτσι. Αυτή τη στιγμή παραλάβαμε μάλλον περίπου 650 με 700 άτομα και ολοκληρώνουμε σε λίγο. Έχουν γίνει ήδη κάποιες προσλήψεις μετακινήσεις. Θέλουμε να ολοκληρώσουμε με επιπλέον 200 άτομα. Μας. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι σημαντικό το 200 στα 700 είναι σημαντική ενίσχυση. Όμως υπάρχει και μια ρύθμιση για την αδίλωτη εργασία. Άρα πέρα από το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας. Πρακτικό, περνάμε και νομοθετικές ρυθμίσεις που πρακτικά σκοπό έχουν να θωρακίσουν δικαιώματα που μπορεί να υπήρχαν ήδη αλλά δεν ήταν καλά θωρακισμένα. Δηλαδή το ότι κανείς όταν δουλεύει υπεροριακά πρέπει να πληρώνεται παραπάνω, αυτό υπήρχε εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Στην πράξη δεν τηρούνταν. Δεν τηρούνταν γιατί δεν υπήρχε ένας σωστός τρόπος να δηλώνονται οι υπερορίες, να ελέγχονται και άρα να πληρώνονται και δεν υπήρχε και ένας ελεγκτικός μηχανισμός τέτοιος που να ανησυχεί ο εργοδότης ότι θα τον ελέγξει. Και άρα εκεί βάλαμε κανόνες τον περασμένο Σεπτέμβριο του 2017 για την τήρηση των ωραρίων, αυστηρούς κανόνες για την απλήρωτη εργασία, να μπορεί ο εργαζόμενος δηλαδή να θεωρεί ότι μη πληρωμή του ισοδυναμεί με απόλυση, να παίρνει αποζημίωση, να πηγαίνει στον ΟΑΕΔ, να παίρνει επίδομα ανεργίας, πράγματα που πριν ήταν κλειδωμένα. Αλλάζει και η νομολογία σιγά σιγά. Βγήκε μια απόφαση πρόσφατα του Εφετείου Αθηνών που λέει ότι ακριβώς χάρη σε αυτή τη νέα νομοθεσία μπορούμε να αναγνωρίζουμε ότι οι εργαζόμενοι που είναι απλήρωτοι έχουν κάθε δικαίωμα να θεωρούν αυτό ότι είναι απόλυση. Άρα επηρεάζει και αυτό το επίπεδο των δικαστικών αποφάσεων. Και των προσφυγών. Και τελευταία βάλαμε κανόνες, ψηφίστηκε πριν από λίγες μέρες στη Βουλή ο νόμος που βάζουμε κανόνες και στις εργολαβίες που ήταν επίσης ένα πεδίο εντελώς αρρύθμιστο για τους εργαζόμενους. Αρχίζουμε λοιπόν σιγά σιγά και χτίζουμε πολλά σημεία προστασίας. Το αμφισβητεί αυτό ο ΣΕΒ πάλι. Ο ΣΕΒ διαφωνούσε και η Νέα Δημοκρατία. Ναι. Ταυτίζονται στα εργασιακά απολύτως ταυτίζονται στις θέσεις τους. Ο ΣΕΒ διαφωνούσε με το να μπουν κανόνες στις εργολαβίες. Το επιχείρημα το οποίο έφερνε ήταν έτσι ένα διαδικαστικό επιχείρημα ότι αυτό φέρνει γραφειοκρατικό κόστος στην επιχείρηση κτλ. Από την πλευρά μας κάνουμε τις αναγκαίες ρυθμίσεις για να μην επιβαρύνεται γραφειοκρατικά ένας εργοδότης. Δηλαδή, για παράδειγμα, φτιάχνουμε ένα σύστημα να μπορεί να δηλώνει τις υπερορίες και την αλλαγή ωραρίου με SMS. Να είναι εύκολο δηλαδή. Σωστό. Αυτό. Και χρηστικό. Γιατί πολλές φορές. Και χρηστικό. Απολύτως. Αλλά αυτό είναι το ένα σκέλος. Το να τον διευκολύνεις στο να είναι νόμιμος. Το να τον διευκολύνεις στο να είναι παράνομος δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό το καταστήσαμε σαφές και στο ΣΕΒ. Ωραία. Επομένως, βλέπουμε ένα πλαίσιο το οποίο διαμορφώνεται. Από εκεί και πέρα, κυρία Αξιόγλου, όμως υπάρχει και το πολιτικό πλαίσιο.
Το πολιτικό πλαίσιο λοιπόν έχει να κάνει με αυτό που σας κατηγορεί η αξιωματική αντιπολίτευση, ότι δεν είστε της ελεύθερης αγοράς, δεν φέρνετε ανάπτυξη, δεν φέρνετε ξένες επενδύσεις. Μάλιστα, η κριτική σε σχέση με τη μείωση της ανεργίας είναι ότι παίρνετε προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, επιδοτείτε τους εργαζόμενους, άρα είναι λίγο τεχνητό όλο αυτό που φτιάχνετε. Όχι, η μείωση της ανεργίας δεν είναι τεχνητή, είναι πραγματική. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν δουλειά και βρήκαν δουλειά. Επίσης, το βασικό επιχείρημα εδώ είναι ότι με τον ίδιο τρόπο που μετρούσε την ανεργία η Ελστάτ πριν να έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, με τον ίδιο τρόπο τη μετράει και σήμερα. Άρα δεν μπορεί κανείς να πει ότι τώρα ξέρεις, μετράει τα επιδοτούμενα προγράμματα που πριν δεν τα μετρούσε και άρα εσύ φέρνεις τεχνητή μείωση, ενώ εμείς φέρναμε πραγματική μείωση ή αύξηση όλες τις προηγούμενες δεκαετίες που κυβερνούσαν. Έτσι. Είναι ένας ενιαίος τρόπος που μετράει. Στην έκθεση Θεσσαλονίκης, τι περιμένουμε από τον Πρωθυπουργό, εξαγγελίες? Στο δικό σας κομμάτι, τι αναμένετε να ανακοινωθεί? Όχι, δεν είναι ζήτημα εξαγγελιών, είναι ζήτημα του να κάνουμε έναν απολογισμό, γιατί είναι και μια ιστορική στιγμή με την έννοια ότι θα είναι αμέσως μετά την έξοδο από το πρόγραμμα. Άρα η κορυφαία δέσμευση που ανέλαβε αυτή η κυβέρνηση απέναντι στην ελληνική κοινωνία όταν εξελέγει ότι εμείς θα βγάλουμε τη χώρα από τα μνημόνια υλοποιείται, και αυτή τη δέσμευση την λέει ο Πρωθυπουργός απέναντι στον ελληνικό λαό, ότι εδώ έχω υλοποιήσει το κορυφαίο ζήτημα για το οποίο ανέλαβα την διακυβέρνηση της χώρας, και από εκεί και πέρα οργανώνει και με έναν πιο σαφή τρόπο την πολιτική για την αμέσως επόμενη μέρα. Στα εργασιακά, ας πούμε, θα έχει το χαρακτήρα που σας είπα. Αντίστοιχα, οργανώνονται και στα υπόλοιπα. Αισθάνεστε κυβέρνηση υποπροθεσμία, υπό την έννοια ότι με τη συμφωνία των Πρεσπών ο κυβερνητικός σας εταίρος έχει δώσει ένα χρονοδιάγραμμα και λέει ότι όταν θα έρθει η συμφωνία, εγώ θα ρίξω την κυβέρνηση, τέλος πάντων δεν θα ψηφίσω, θα αποσύρω την εμπιστοσύνη μου. Όχι. Που σημαίνει ότι θα έχουμε εκλογές σύντομα, τι θα γίνει? Όχι, όχι, οι εκλογές θα γίνουν στην ώρα τους. Δηλαδή, όταν ολοκληρώσουμε την τετραετία, έχουμε ακόμα πολλά πράγματα να κάνουμε. Και το φθινόπωρο του 19, το δηλαδή. Το φθινόπωρο του 19, ναι. Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε και ειδικά τώρα που τελειώνει και αυτή ο αυστηρός έλεγχος και η αυστηρή εποπτεία που είχαμε από τους θεσμούς, θα μας επιτραπεί να λειτουργήσουμε και με πολύ μεγαλύτερη έτσι, πολιτική ελευθερία, και αυτό είναι μείζον για μας, ιδίως σε πεδία όπως τα εργασιακά, το ασφαλιστικό, η υγεία και η κοινωνική αλληλεγγύη. Σε σχέση με τον κύριο Καμένο και τον κυβερνητικό μας εταίρο, εδώ η συμφωνία που υπάρχει είναι σαφής και είναι μια συμφωνία για ολοκλήρωση της τετραετίας. Και αυτή η συμφωνία έχει επιβεβαιωθεί και από τον ίδιο πολλές φορές. Σε σχέση με τη συμφωνία για το Μακεδονικό, εμείς έχουμε εξηγήσει πολλές φορές γιατί είναι μια υποφελής συμφωνία που τηρεί απολύτως την εθνική γραμμή και με το παραπάνω, και με το παραπάνω. Δεν νιώθετε ότι έχετε απομονωθεί σε αυτή τη συμφωνία με τις αντιδράσεις που υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη, με τα συλλαλητήρια, το ότι σε πολλές εκδηλώσεις βρίσκονται διάφοροι διαμαρτυρόμενοι? Αυτό σας προβληματίζει? Θα σας πω. Προφανώς ένα μείζον εθνικό ζήτημα, το οποίο έχει ταλανίσει τη χώρα εδώ και 25 χρόνια, δεν περιμένει κανείς ότι θα περάσει έτσι χωρίς να υπάρχει μια κινητικότητα και στον κόσμο. Αυτό εξάλλου είναι και επιθυμητό σε μια δημοκρατία. Αλίμονο αν τα πράγματα έβαιναν χωρίς ο κόσμος να συμμετέχει, είτε θα είναι αυτό η αντίδρασή του, είτε θα είναι η συμφωνία του, είτε θα είναι η επικύρωσή του στις πρωτοβουλίες αυτές, στα μείζωνα ζητήματα. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι οι συγκεκριμένες αντιδράσεις είναι περιορισμένες. Σε ό,τι αφορά μπορεί να έχουν κάποιο πολιτικό κόστος, αλλά στο τέλος της μέρας, ιδίως και στα εθνικά ζητήματα, δεν πρέπει κανείς να λαμβάνει πρωτοβουλίες, να λαμβάνει αποφάσεις στη βάση του πολιτικού κόστους. Αλίμονο. Ο Πρωθυπουργός θεωρώ πως έλαβε μια απόφαση εδώ, μαζί με όλο το κυβερνητικό συμβούλιο, αλλά έλαβε μια απόφαση η οποία είναι ιστορική για τη χώρα. Και το έλαβε χωρίς να μετρήσει ότι μπορεί να υπάρχουν περιορισμένες αντιδράσεις που μπορεί να μας κοστίσουν κάτι περισσότερο ή κάτι λιγότερο. Υπάρχει και ένα πλέγμα συμφερόντων πάνω σε αυτό το θέμα, είτε οικονομικών που θέλουν να ρίξουν την κυβέρνηση και ποντάρουν σε αυτήν την υπόθεση, όπως επίσης είχαμε και την ιστορία με τους Ρώσους διπλωμάτες. Διαταράσσονται οι ελληνορουσικές σχέσεις με την απέλαση των διπλωματών και όλο αυτό το... Όχι. Η ελληνική εξωτερική πολιτική είναι αρκετά στιβαρή και πολύ διάστατη. Και είναι και ενεργής από ό,τι βλέπετε τα τελευταία χρόνια, και νομίζω πως είναι καλό αυτό, διότι διευθετούνται και κλείνουν ζητήματα τα οποία ταλάνιζαν τις σχέσεις δύο χωρών, όπως για παράδειγμα
παράδειγμα με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας για 25 χρόνια και προκαλούσαν έτσι ένα ατελείωτο κόστος και στους δύο λαούς και στην οικονομική δραστηριότητα και στα Βαλκάνια συνολικά. Και άρα η χώρα αποκτά μια θέση έτσι ενός πυλώνα σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή. Στο ζήτημα των δύο Ρώσων, νομίζω ότι οι αποφάσεις που ελήφθησαν σχετικά αφορούσε κάποιες παραβιάσεις που μπορεί να συνέβησαν από την πλευρά της διπλωματικής ομάδας εκείνης της χώρας, που θα έπρεπε εμείς να τηρήσουμε τους κανόνες του διεθνούς δικαίου, διότι είναι άλλο ζήτημα το να προσπαθείς να έχεις ενεργή εξωτερική πολιτική και να διευρύνεις διαρκώς τις φιλικές σχέσεις, και είναι άλλο ζήτημα να παραβιάζονται κανόνες του διεθνούς δικαίου, και εκεί πρέπει να είμαστε αυστηροί. Σε ό,τι αφορά το ζήτημα της συμφωνίας με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, θεωρώ πως είναι μια συμφωνία αμοιβαία εποφελής. Θεωρώ ότι για την ελληνική πλευρά ιδίως είναι κάτι παραπάνω από αυτό το οποίο μέχρι σήμερα θεωρεί το εθνική γραμμή, καθώς προϋποθέτει μια τεράστια αλλαγή από την άλλη χώρα που είναι η συνταγματική αναθεώρηση. Είναι τεράστιο ζήτημα αυτό, τεράστιο βήμα αυτό στο οποίο θα προβεί η άλλη χώρα. Θα αλλάξει το σύνταγμά της, θα αλλάξει το όνομά της, θα αφαιρέσει πράγματα από το σύνταγμά της. Άρα έχουμε και μεγάλες υποχωρήσεις από την άλλη πλευρά, τις οποίες είναι καλό να τις δούμε. Και νομίζω ότι στο τέλος της μέρας όλες αυτές οι πρωτοβουλίες στο διεθνές επίπεδο θα μετρηθούν ως ιστορικές πρωτοβουλίες. Ωραία, και δύο θέματα ειδικού ενδιαφέροντος στον τομέα σας. Το ένα είναι, έχουμε ένα πρωτοσέλιδο σήμερα στη Δημοκρατία σχετικά με τον υπολογισμό των συντάξεων από τον ΕΦΚΑ. Μιλάμε για τον υπολογισμό των νέων συντάξεων, του νέου νόμου, ότι εκεί έχει υπολογιστεί με λανθασμένο τρόπο ο πλασματικός χρόνος ασφάλισης, αυξάνοντας τον διαιρέτη, δηλαδή, λέει το δημοσίευμα, με αποτέλεσμα να βγαίνουν μειωμένες οι συντάξεις. Όχι, όχι. Το είδα, το δημοσίευμα δεν ισχύει. Είναι καταπόλυτη εφαρμογή του 4387 του 16 της ασφαλιστικής μεταρρύθμισης. Δεν υπάρχει πρόβλημα στον υπολογισμό των πλασματικών. Και κάτι τελευταίο που με βομβαρδίζουν πολλοί τηλεθεατές. Έχετε κάνει πάρα πολλές ρυθμίσεις για πολλές κατηγορίες και μάλιστα και των ελευθέρων επαγγελματιών το τελευταίο, το οποίο θα μπορούν να παίρνουν επίδομα. Επίδομα ανεργίας. Υπάρχουν όμως και αυτοί που έχουν κλείσει τις επιχειρήσεις τους και χρωστάνε οι άνθρωποι. Και έχω κλείσει την επιχείρησή μου και δεν υπάρχει ένας τρόπος ρύθμισης ώστε να πάρω σύνταξη. Και μιλάμε για ανθρώπους φαντάσματα, ερείπια όπως μου το περιγράφουν. Θα αναλυθεί κάποια πρωτοβουλία για αυτούς τους ανθρώπους? Πράγματι, αυτό που μου θέτεται τώρα είναι κάτι που μου το θέτουν πάρα πολύ συχνά. Πάρα πολύ συχνά και σε δημόσιες εκδηλώσεις, συζητήσεις, πάρα πολύ συχνά αιτήματα. Αφορά περιπτώσεις εκείνες, αφορά δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι όταν κάποιος χρωστά και έχει κλείσει τα βιβλία του και θέλει να ρυθμίσει τις οφειλές του. Mm-hmm. Γιατί κάναμε ένα ωραίο σχήμα με τον εξοδικαστικό συμβιβασμό, στον οποίο μπαίνουν και ασφαλιστικές οφειλές, αλλά έχει προϋπόθεση να είσαι ενεργός. Ναι, είναι κυρίως για αυτούς που έχουν κλείσει τα βιβλία τους. Δεν είναι ενεργοί. Πράγματι, εκεί υπάρχει ένα τυφλό σημείο στο οποίο αυτή τη στιγμή δεν καλύπτεται από κάποιο σχήμα δόσεων. Θέλουμε να το δούμε αυτό, δηλαδή το κοιτάμε τεχνικά. Ελπίζω να είμαστε σε θέση σύντομα να μπορέσουμε να έχουμε ένα σχήμα και για τη ρύθμιση αυτών. Ταυτόχρονα πρέπει να προσέξουμε να μην υπάρχουν πάρα πολλά σχήματα ρυθμίσεων ενεργά, διότι δημιουργείται και μία εντύπωση σε πολλούς οι οποίοι είναι κακόπιστοι ότι δεν θα πληρώσω και κάποια στιγμή θα ρυθμιστώ. Άρα προσπαθούμε να βρούμε τη χρυσή τομή ανάμεσα σε αυτά. Όμως το ζήτημα το ξέρουμε και το εξετάζουμε. Κύριε Αξιόγλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα.